Καλησπέρα σας. Είμαι ο Κονής Γεώργιος από το βιβλιοπωλείο Κονής που βρίσκεται στα Γιάννενα εδώ και 60 χρόνια κοντά σας και θα σας παρουσιάσω τις τελευταίες τεχνικές για την προστασία των εξωφύλων των βιβλίων με αυτοκόλλητο διαφανές. Το βιβλιοπωλείο μας βρίσκεται στα Γιάννενα, όπως σας είπα, στην οδό Αλεξάνδρου Διάκου 12 και μπορείτε να δείτε στο site μας, στο ηλεκτρονικό εξατάστημα δηλαδή, το οποίο είναι το books4you.gr, και στο Facebook σαν βιβλιοπωλείο Κονής. Εκεί θα δείτε και τις συναρτήσεις μας και τα καινούργια προϊόντα μας και όλες τις βοήθειες τις οποίες χρειάζεστε. Όπως σας είπα, θα σας παρουσιάσω την προστασία των εξωφύλων των βιβλίων με αυτοκόλλητο διαφανές. Μπροστά μου έχω το προϊόν, το οποίο είναι φύλλα από αυτοκόλλητο διαφανές εξαιρετικής ποιότητας από την εταιρεία Norex, το οποίο διατίθεται σε πακέτα των 10 φύλλων, πακέτο των 10 φύλλων, το οποίο είναι εξαιρετικής ποιότητας και με τις οδηγίες χρήσεως στο πίσω μέρος. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση, όπως θα σας δείξω κιόλας, και δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη γνώση ή τεχνική. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι ένας πάγκος, ένα τραπέζι ή ένα γραφείο. Βγάζουμε ένα φύλλο από το πακέτο, το έχω εδώ μπροστά μου και το ανοίγουμε από τη μέση. Ξεκολλάει πάρα πολύ εύκολα στη μέση, έτσι γνωρίζουμε πού να κεντράρουμε ακριβώς το βιβλίο. Ξεκολλάμε και τη μία άκρη του χαρτιού από το αυτοκόλλητο. Και στη συνέχεια παίρνουμε το βιβλίο που έχουμε να προστατεύσουμε τα εξώφυλλά του. Νοητά το τοποθετούμε πάνω στο αυτοκόλλητο, περίπου να εστιάσουμε πού θα το κολλήσουμε, και χρησιμοποιούμε με τη γωνία το τοποθετούμε πάνω στο αυτοκόλλητο. Σε συνέχεια, με το ένα χέρι μας πιάνουμε και κρατάμε τεντωμένο το αυτοκόλλητο διαφανές και με το άλλο χέρι αφήνουμε να πέσει κυρτωμένο λίγο το βιβλίο στο αυτοκόλλητο για να κολλήσει καλύτερα. Στη συνέχεια, με το ψαλίδι μας βρίσκουμε ένα καλό ψαλίδι που να κόβει καλά. Κόβουμε τις άκρες, τα σημεία δηλαδή που θα διπλωθούν. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Αφού έχουν κοπεί οι άκρες, το βιβλίο μας είναι έτοιμο πλέον για κόλλημα. Δηλαδή το αυτοκόλλητο διαφανές να γυρίσει στις μέσα πλευρές για να μην ξεκολλάει. Τι κάνουμε? Γυρίζουμε το βιβλίο και το ρίχνουμε με την άλλη του πλευρά του εξωφύλλου πάνω στο χαρτί. Δεν θα κολλήσει γιατί ήδη υπάρχει το χαρτί. Σε συνέχεια βάζουμε από κάτω ένα περίπου ίδιου πάχους βιβλίο, από κάτω για να μας βοηθήσει να κολλήσουμε το αυτοκόλλητο. Με τα δάχτυλα των χεριών μας πιάνουμε και τραβάμε το αυτοκόλλητο διαφανές προς τη μέσα πλευρά. Δεν το τραβάμε πάρα πολύ, λίγο ίσως να τεντώσει, και συνέχεια με τα δάχτυλα του χεριού μας το στρώνουμε. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Με τα δάχτυλα του χεριού μας τραβάμε, στρώνουμε το διαφανές αυτοκόλλητο και το κάνουμε και από τις τρεις πλευρές αυτό. Όπως βλέπετε,
Αυτή τη στιγμή από τη μια πλευρά το βιβλίο είναι έτοιμο. Έτσι θα προχωρήσουμε και στην άλλη πλευρά. Ανοίγουμε πάλι το βιβλίο, ξεκολλάμε και το άλλο χαρτί από το άλλο μισό, το αυτοκόλλητο. Και στη συνέχεια, με το ένα χέρι κρατάμε το βιβλίο, και με το άλλο μας χέρι κρατάμε το ντομένο τις άκρες του αυτοκόλλητου διαφανές. Πάλι κυρτωμένο το ρίχνουμε για να κολλήσει όσο το καλύτερα και να μην αφήσει κενά. Με το ψαλίδι μας κόβουμε πάλι τις άκρες από το αυτοκόλλητο ώστε να μπορέσει εύκολα να γυρίσει. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Παίρνουμε πάλι ένα ίδιο πάχος βιβλίο, το βάζουμε από κάτω, μας βοηθάει πάρα πολύ στο να γυρίζουμε εύκολα το αυτοκόλλητο, χωρίς ιδιαίτερη δύναμη. Το βάζουμε πάνω και με τα δάχτυλά μας στη συνέχεια το στρώνουμε, και ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και μένει τώρα αυτή τη στιγμή, το βλέπετε ήδη το βιβλίο πως έχει ήδη γίνει, και μένει να κόψουμε τις άκρες που περισσεύουν από το αυτοκόλλητο. Το βάζουμε στην άκρη του πάγκου και κόβουμε με το ψαλίδι μας. Αφαιρούμε το κομματάκι αυτοκόλλητο αυτό που δεν χρειάζεται, που είναι άχαστο και δεν γυρίζει, δεν βοηθάει να γυρίσει. Ήδη το βιβλίο το έχουμε τελειώσει. Μια μικρή λεπτομέρεια ακόμη η οποία χρειάζεται, με την πίσω μεριά του ψαλιδιού, αυτή που δεν κόβει, πατάμε λίγο ελαφρά, χωρίς ιδιαίτερη δύναμη, τις γωνίες, ώστε να κολλήσει καλά και να μην ξεκολλάει το αυτοκόλλητο διαφανές. Το ίδιο κάνουμε και για την πίσω πλευρά. Το βιβλίο πλέον είναι έτοιμο. Αξίζει τον κόπο να το κάνετε. Προστατεύεται πάρα πολύ καλά, όπως βλέπετε. Δεν σκίζεται το βιβλίο. Προστατεύεται καλά από υγρασία, από νερό, από οτιδήποτε θέλετε. Και είναι μια καλή μέθοδος για την προστασία των βιβλίων. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να κάνουμε και με το αυτοκόλλητο διαφανές, το οποίο δίδεται σε ρολά των 20, των 10, των 5, των 3 και των 2 μέτρων. Αυτό είναι έρχεται λίγο πιο οικονομικό. Ας πούμε εδώ μπροστά μου έχω ένα ρολό αυτοκόλλητο διαφανές της Tenza, της εταιρείας Tenza, στα 75 micron, που σημαίνει δηλαδή ότι είναι το πάχος του αυτοκόλλητου, και το οποίο μπορείτε να το βρείτε στο κατάστημά μας με 6 ευρώ και 90 λεπτά. Δηλαδή έρχεται περίπου στα 69 λεπτά το μέτρο. Συμφέρει οικονομικά. Θα σας δείξω και με το αυτοκόλλητο πώς γίνεται. Ανοίγουμε το αυτοκόλλητο διαφανές. Ξεκολλάμε οτιδήποτε μας εμποδίζει, μας ενοχλεί. Και τώρα είναι έτοιμο στη χρήση μας, για χρήση. Υπάρχουν δύο μέθοδες. Η μία είναι μετράμε
το βιβλίο που θέλουμε να πλαστικοποιήσουμε, θα ντύσουμε το εξώφυλλό του πάνω και κόβουμε ένα κομμάτι από αυτό, δηλαδή τοποθετούμε το βιβλίο, το γυρίζουμε, αφήνουμε την άκρη αυτό το μικρό για να γυρίσει, το γυρίζουμε και αφήνουμε πάλι ένα μικρό μέρος για να γυρίσει το αυτοκόλλητο στη μέση μεριά του εξωφύλλου και στη συνέχεια κόβουμε το ψαλίδι μας. Λοιπόν, αφού την κάνουμε αυτή τη διαδικασία, ξεκολλάμε το αυτοκόλλητο δεν το ξεκολλάμε όμως όλο, προσπαθούμε να μην το ξεκολλήσουμε, ξεκολλάμε μόνο το ένα μέρος υποτίθεται. Έχουμε υπολογίσει, αν θέλουμε βάζουμε και το ψαλιδάκι εδώ στην άκρη, επειδή να μην μας γυρίσει και κολλήσει το διαφανές αυτοκόλλητο. Φέρνουμε τώρα το βιβλίο μας νοητά πλέον πάνω από το αυτοκόλλητο και προσπαθούμε πάλι, βάζω στη γωνία, να το κολλήσουμε. Ρίχνουμε πάλι το αυτοκόλλητο κάτω, κρατώντας την άκρη από το αυτοκόλλητο διαφανές με τα χέρια μας. Αν θέλουμε συνεχίζουμε, επειδή το βιβλίο είναι μικρότερο από το αυτοκόλλητο διαφανές, και κόβουμε το πάνω μέρος ώστε να το έχουμε ακριβώς. Δεν το ανοίγουμε όλο, θα μας χρειαστεί αργότερα όταν γυρίσουμε το βιβλίο. Το κρατάμε εδώ. Κόβουμε τις άκρες, οι οποίες θα γυρίσουν μέσα πάλι όπως κάναμε και προηγουμένως, με το φύλλο αυτοκόλλητο. Το ίδιο για την άλλη πλευρά. Αφού το φτιάξαμε ήδη, προσέχουμε, δεν θέλουμε να ξεκολλήσουμε ακόμα, δεν έφτασε η ώρα του να ξεκολλήσουμε. Γυρίζουμε το βιβλίο ανάποδα, ψάχνουμε πάλι να βρούμε ένα ίδιο πάχους βιβλίο ή άλλο αντικείμενο περίπου ίδιου πάχους, ώστε να μας βοηθήσει να κολλήσουμε. Το φέρνουμε εδώ στον πάγκο μας και γυρίζουμε το αυτοκόλλητο προσεκτικά. Δεν το τραβάμε πολύ, είπαμε, σιγά σιγά και το στρώνουμε με τα δάχτυλά μας. Το ίδιο και από τις άλλες πλευρές. Λοιπόν, από τη μια μεριά ήδη το βιβλίο είναι έτοιμο. Θα το κολλήσουμε και από την άλλη πλευρά. Ξεκολλάμε σιγά σιγά και το άλλο μέρος του χαρτιού από το αυτοκόλλητο. Είπαμε το αυτοκόλλητο πρέπει να είναι καλή ποιότητα. Και μια μάρκα καλή ποιότητα είναι το Tenza, το οποίο διατίθεται, και ό,τι άλλο σε καλή ποιότητα, για να κολλάει καλά, εύκολα και να μην λερώνει το βιβλίο. Πάλι με την ίδια μέθοδο όπως κάναμε, τεντώνουμε με τα δυο δάχτυλά μας το αυτοκόλλητο και γυρίζουμε, αφήνουμε να πέσει κυρτωμένο βέβαια πάλι το βιβλίο. Λοιπόν, έτσι κόβουμε πάλι τις άκρες οι οποίες θα γυρίσουν.
Το ίδιο και την άλλη πλευρά. Το ίδιο και την άλλη πλευρά κάνουμε. Χρησιμοποιούμε πάλι ένα ίδιο πάχος βιβλίο ή αντικείμενο πάλι ίδιου πάχους, το οποίο θα μας βοηθήσει στο να γυρίσουμε το αυτοκόλλητο στο εξώφυλλο του βιβλίου. Εδώ δεν μας έχει κοπεί πολύ καλά, το κόβουμε και πάλι. Ωραία. Το κολλάμε προσεκτικά από όλες τις πλευρές. Και το βιβλίο είναι έτοιμο. Μένει μόνο να καθαρίσουμε και τις άκρες. Με το ψελτάκι μας κόβουμε προσεκτικά τις άκρες ή με ένα μαχαιράκι ή με ένα μαχαίρι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Με το πίσω μέρος του ψαλιδιού, το οποίο δεν κόβει, στρώνουμε προσεκτικά τις άκρες και να κολλήσει καλύτερα στις άκρες το αυτοκόλλητο πάνω στο βιβλίο. Βλέπετε, το βιβλίο είναι έτοιμο, χωρίς ιδιαίτερη διαδικασία, πολύ περιποιημένο, πολύ καλό. Και τα δύο έγιναν με την ίδια μέθοδο, με διαφορετικό υλικό. Το ένα έγινε με τα φύλλα Norex αυτοκόλλητο, το οποίο έχουν και οδηγίες. Εμένα αυτή η μέθοδος μου φαίνεται πιο εύκολη. Και το άλλο έγινε με το ρολό αυτοκόλλητο της εταιρείας Tenza, το οποίο είναι και πάρα πολύ καλοποιητικός, αλλά παρουσιάζει κάποιες δυσκολίες. Οι δυσκολίες είναι ότι το αυτοκόλλητο δεν έχει το ενδιάμεσο το οποίο κεντράρεις στη θέση του βιβλίου, το οποίο θα τοποθετήσεις, και ούτε είναι τόσο εύκολο στη χρήση, γιατί καμιά φορά γυρίζει στις γωνίες της άκρες. Εγώ συνεπώς θα προτιμούσα να έχω τα φύλλα αυτοκόλλητα. Και οι δύο μέθοδες γίνονται με ψαλίδι, με ένα καλό φυσικά ψαλίδι που να κόβει και να μην μασάει το αυτοκόλλητο. Παίζει σημαντικό ρόλο και αυτό. Σας δείξω ας πούμε με ένα παράδειγμα πόσο καλά το κόβει. Το βλέπετε πόσο καλά το κόβει το τέτοιο, το αυτοκόλλητο. Ένα καλό ψαλίδι ή ένα ξηράφι. Την ίδια διαδικασία πρέπει να την κάνουμε ξηράφι. Το ξηράφι όμως προϋποθέτει επιφάνεια κοπής ή ένα χαρτόνι ή ένα παλιό χρησιμοποιημένο τραπέζι, που δεν θα μας ενδιαφέρει αν θα γρατσουνιστεί ή αν θα γίνουν πληγές πάνω του. Ελπίζω η βοήθειά μας θα ήταν καθοριστική. Οι οδηγίες που σας δώσαμε για την περιτύλιξη και προστασία των βιβλίων, των σχολικών και μη βιβλίων με αυτοκόλλητο διαφανές να ήταν χρήσιμες. Αν το βίντεο σας άρεσε, παρακαλώ κάντε μια εγγραφή στο κανάλι ή ένα like, δηλαδή μου αρέσει, ή μια κοινοποίηση. Τα προϊόντα μας θα τα βρείτε στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα books4you.gr, φυσικά στο βιβλιοπωλείο μας που βρίσκεται στην οδό Αλεξάνδρου Διάκου 12 στα Ιωάννινα και είναι μαζί σας από το 1957, και θα τα βρείτε και στην περιγραφή στο κάτω μέρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.